Και φτάσαμε τώρα στο Μπρέτ Ελευθερίου Βενιζέλου 201 στην Ηλιούπολη. Το έχει ένας από τους καλύτερους μου φίλους. Εκεί μέσα θα βρείτε καφέδες, αρτοπαρασκευάσματα και μια άκρως χριστουγεννιάτικη διάθεση. Μπρέτ στην Ηλιούπολη. Ελευθερίου Βενιζέλου 201. Link θα βρείτε στην περιγραφή. Φιλιά πολλά από εκεί. Ώρες μετά ανεβαίνουμε την ανηφόρα για να πάμε προς το σπίτι. Συνολικά 2 μάτς. Το ένα του Ολυμπιακού που πήγε 0-0 και του Παναθηναϊκού που νομίζω κέρδισε. Δεν μας αφορά ο Παναθηναϊκός, μας αφορά ο Ολυμπιακός που στην ουσία πήγε 0-0 το σκορ. Anyway, τώρα μιλήσουμε λίγο για κάτι πιο σοβαρό. Καθώς ανεβαίνω την ανηφόρα, δεν μιλάμε το σοβαρό, το βλέπεις. Από πού να αρχίσω που λέει και Παντελίδες. Φίλε, κάποιοι άντρες τα παντελόνια τα φοράτε για να τα φοράτε. Το έχω απορία. Που θα πει ότι χωρητέ και χωρητή. Μην το παίζετε διθενιές. Είτε είναι φίλος, είτε είναι σχέση, είτε είναι fuck έστω. Να είσαι real απέναντι στον άλλον. Μην το παίζεις δίθεν, είναι κακό για σένα, κάνεις κακό κυρίως σε σένα. Όχι στο χύψη που το παίζεις ό,τι να είναι. Είναι κρίμα, γιατί έτσι φάσκεις και αντιφάσκεις. Στην ουσία, χάνεις μια τρύπα στο νερό. Απογοητευόμαστε για αυτό που κάνουμε. Δεν σκεφτόμαστε όμως ότι απογοητευόμαστε για κάποια άτομα που μας έχουν κάνει χειρότερα. Και αντί να τα βγάλουμε από τη ζωή μας, τα κρατάμε ακόμη. Βάζω και εμένα μέσα γιατί όλοι έχουμε κάνει τα λάθη μας. Με το χύψη τρόπο. Κοιτάξτε, δεν θα βάλουμε πάλι το κλίμα, αλλά νομίζω ότι έχω καταντήσει μονότονη και βαρύνω το κλίμα συνέχεια σε αυτά τα vlog μας και όχι μόνο. Το να μαθαίνεις πράγματα και καταστάσεις που θεωρείς ότι σου καταστρέφουν τη ζωή, καλύτερα να τα μαθαίνεις για να στη βελτιώνουν. Όσο βελτιώνεις τη ζωή σου για σένα, τόσο καλύτερο για σένα. Είσαι μοναδικός, είσαι μοναδική, είσαι εσύ για σένα και εσύ για τον εαυτό σου. Κράτα το αυτό. Μην αφήνεις τους άλλους να σε κάνουν ό,τι θέλουν. Σε άλλα ναι, ο Ρούντολφ επέστρεψε. Τι εννοώ με αυτό? Με βλέπεις τη μύτη μου. Νιώθω ότι πρέπει να το μάθω και στα γερμανικά, γιατί το έχουμε πει στα αγγλικά και στα ελληνικά, άρα πρέπει να το μάθουμε και στα γερμανικά. Ρούντολφ το πελάφακι, είναι η Μαρία τώρα πια εδώ. Έκανα ρήμα, όχι, δεν πειράζει. Κάνουμε. So, η 13η μέρα του vlog μας μόλις τελείωσε. Θα σου έχω link στην περιγραφή τα social μου και τα social του μαγαζιού που πήγαμε Bread σήμερα του φίλου μου. Όλα θα τα βρεις κάτω στην περιγραφή. Φιλιά πολλά από μένα και τα λέμε αύριο σε ένα λίγο πιο χαρούμενο vlog μας, γιατί θα έχει και shopping. Φιλιά πολλά. Bye. Bye τώρα. Bye.